Η δε φαινομενική συνένεση των Βρετανών, και εδώ ακριβώς θέλω να καταλήξω, υποκρύπτει, κατά την άποψή μου, μια τάση μεταβίβασης ευθυνών. Υποκρύπτει μια επένδυση για μελλοντική απαγκίστρωση από έναν τομέα, ο οποίος, στα δικά τους μάτια, δεν ενέχει την παραμικρή στρατηγική και πολιτική σημασία. Η μεγάλη ευκαιρία ενεργοποίησης του μετώπου της Θεσσαλονίκης παρουσιάζεται μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 1916, περνά ωστόσο ανεκμετάλλευτη. Η απρόσμενη γερμανική επίθεση στο Βερντάν, η σχεδιαζόμενη μεγάλη συμμαχική αντεπίθεση στο ύψος του ποταμού Σόν θέτουν εκ νέου ζήτημα ενεργοποίησης των δευτερευόντων μετώπων. Στην περίπτωση τώρα, κινητήριος μοχλός είναι η Ρουμανία. Η Ρουμανία, για τον προσετερισμό της οποίας οι Γάλλοι έχουν επιδοθεί σε έναν γύρο χρονοβόρων διαπραγματεύσεων μαζί της, όπως και να έχει πάντως το ζήτημα, με την προοπτική μιας εξόδου της Ρουμανίας στον πόλεμο, το εξαρτητικό σώμα της Θεσσαλονίκης είναι δυνατόν να διαδραματίσει ακόμα και κομβικό ρόλο. Ποιος είναι αυτός ο κομβικός ρόλος? Απλώς ο εξαναγκασμός της Βουλγαρίας σε διενέργεια αντιμέτωπου αγώνα.